Γεια σας. Τώρα θα δούμε πώς να ποτίζουμε με το αυτοματοποτίσματα. Πρώτο, αυτό πρέπει να είναι στο off ή άλλο, αλλά όχι στο on. On σημαίνει να ανοίγουμε το ποτίσματα με το χέρι. Βλέπετε, ακούτε. Αυτό είναι με το χέρι. Δηλαδή για αυτόματο πρόγραμμα είναι άλλος. Δηλαδή τώρα είμαστε στο off, ok. Εδώ πρέπει να πούμε τι ώρα είναι τώρα και τι ημέρα είμαστε σήμερα. Τώρα είναι 1 ώρα το μεσημέρι. Είναι 100, δεν το βλέπουμε καλά. Έτσι, δεν βλέπουμε καλά, αλλά εντάξει, είναι έτσι. Κάθε φορά είναι εντάξει, κάνουμε ok. Τώρα τι ημέρα είμαστε? Είμαστε Πέμπτη, Thursday. Ok. Τώρα είναι το πρόγραμμα για να ποτίζουμε. Από τι ώρα θέλω να ποτίζω? Εγώ θέλω να ποτίζω τη νύχτα καλύτερα. Δηλαδή πάμε με 24 midnight τώρα. Ok. Τώρα μπορώ να λέω πόσες φορές θέλω να ποτίζω κάθε εβδομάδα. Δηλαδή εγώ θέλω να ποτίζω το Σάββατο, okay, και το Τετάρτη. Και μπορώ να πω τώρα δεν βλέπουμε καλά, αλλά εδώ είναι 8, 12, 24. Σημαίνει 3 φορές τον ημέρα, 2 φορές τον ημέρα, μόνο 1 φορά την ημέρα. Εγώ 24, μόνο 1 φορά την ημέρα θέλω να ποτίζω. Βλέπετε τα χρώμα, είναι έτσι. Το μπλε είναι το μπλε, το γκρι σαν μαύρο είναι έτσι, το γκρι light είναι έτσι και έτσι. Τώρα λέω εντάξει. Και τώρα θα πούμε για πόσο λεπτά θέλουμε να ποτίζουμε, run time. Εγώ θέλω να ποτίζω 15 λεπτά κάθε φορά. Τώρα βλέπετε δεν υπάρχει φως, σημαίνει εντάξει, όλα είναι εντάξει. Δηλαδή τώρα αυτό θα ποτίζει 2 φορές το Τετάρτη και το Κυριακή Σαββατό, δεν θυμάμαι. Και θα ποτίζει μόνο 1 φορά 15 λεπτά. Έτσι. Σας ευχαριστώ.